Συγκεκριμένη άσκηση έχουμε δοσμένη μία ανίσωση που περιέχει F τόνος, F δίστονος. Σε αυτές τις περιπτώσεις, όπως έχουμε δει σε προηγούμενες παραγράφους, προσπαθούμε να καταλήξουμε σε μια σχέση της μορφής H τόνος Χ μεγαλύτερο ή και μικρότερο του μηδενός, η οποία μας οδηγεί στη μονοτονία της συνάρτησης H. Παίρνοντας λοιπόν τη σχέση που έχουμε, αν φέρουμε και τα δύο μέλη στο πρώτο μέλος, θα πρέπει να παρατηρήσουμε ότι το F τόνος Χ με το Χ F δίστονος Χ αποτελούν την παράγωγο του Χ F τόνος Χ. Άρα, όλο το πρώτο μέρος γράφεται Χ F τόνος Χ μείον 2 F τόνος Χ παράγωγος. Έτσι γνωρίζουμε τη μονοτονία της Χ F τόνος Χ μείον 2 F τόνος Χ. Αν λοιπόν τη θεωρήσουμε αυτή ως συνάρτηση, θα είναι H τόνος Χ μεγαλύτερο του μηδενός. Και άρα η H θα είναι γνησίως αύξηση στο R. Πώς λοιπόν εκμεταλλευόμαστε το συγκεκριμένο συμπέρασμα στη συγκεκριμένη άσκηση? Βλέπουμε ότι η συνάρτηση H γράφεται Χ πλην 2 επί F τόνος Χ. Άρα έχει για ρίζα το 2. Παίρνοντας λοιπόν για Χ μικρότερο του 2, αφού η H είναι γνησίως αύξουσα, θα έχουμε HΧ μικρότερο του H του 2, δηλαδή HΧ μικρότερο του μηδενός. Και επειδή το Χ μείον 2 είναι αρνητικό, το F τόνος Χ θα είναι θετικό. Τι συμπέρασμα παίρνουμε λοιπόν? Ότι η F είναι γνησίως αύξουσα στο μείον άπειρο 2 κλειστό. Ας δούμε τι γίνεται και για Χ μεγαλύτερο του 2. Επειδή η H είπαμε είναι γνησίως αύξουσα, H του Χ θα είναι μεγαλύτερο του H του 2 και άρα θα έχουμε Χ πλην 2 ευτόνος μεγαλύτερο του μηδενός με το Χ πλην 2 τώρα να είναι θετικό. Και καταλήγουμε και πάλι ότι η ευτόνος Χ είναι μεγαλύτερο του μηδενός και επομένως η F θα είναι γνησίως αύξουσα και στο 2 συνάπεδο. Αφού όμως η F είναι και συνεχής στο 2, τελικά η F θα είναι γνησίως αύξουσα στο R και έτσι βρήκαμε τη μονοτονία της F.